Εγώ μαζί. να σας καλωσορίσω εκ μέρους της 50 και όλους τους συμμετέχοντες και τους συντελεστές της σημερινής μας παρουσίασης, που έχει σαν θέμα τη μετακίνηση των ασθενών. Είναι το πέμπτο κατοίκον επισκέπτης και προτελευταίο, έχουμε ένα ακόμα για τον επόμενο μήνα. Ο συντονισμός της παρουσίασης θα γίνει από την κυρία Ειρήνη Δρίζη, που είναι φυσικοθεραπεύτρια και υποψήφια διδάκτορ στο Τμήμα Φυσικοθεραπείας στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής και στενή συνεργάτης της 50 και Ελλάς, μέλος της Συμβουλευτικής Επιτροπής της 50 και Ελλάς και της ομάδας υγείας και φροντίδας υγείας της 50 και Ελλάς. Δεν θα σας κουράσω περισσότερο. Παρακαλώ μόνο το ακροατήριο να έχετε τα μικρόφωνά σας κλειστά για όσο διάστημα διαρκούν οι παρουσιάσεις. Ο λόγος θα σας δοθεί για να υποβάλλετε ερωτήματα μετά το πέρας των παρουσιάσεων. Η παρουσίαση αυτή μαγνητοσκοπείται. Αν δεν επιθυμείτε να φαίνεστε στο βίντεο, μπορείτε απλά να κλείσετε την κάμερά σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Δρίζη, σε εσάς ο λόγος. Καλησπέρα και από εμένα. Ευχαριστώ πολύ, Σοφία. Καλησπέρα, κυρίες και κύριοι. Είμαι η Ειρήνη Δρίζη. Σας καλωσορίζουμε στο συγκεκριμένο κύκλο του της 50+, με θέμα σημερινό εργονομική εκπαίδευση άτυπων φροντιστών για τη μετακίνηση των ασθενών. Έχω την τιμή σήμερα να είναι στο πάνελ συνάδελφοί μου, καταξιωμένοι, ο κύριος Μπουρνουσούζης αρχικός, ο κύριος Λευτέρης Μπουρνουσούζης, που είναι και αυτός φυσικοθεραπευτής, είναι και β' αντιπρόεδρος του Πανελληνίου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών και μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής του Επιστημονικού Τμήματος του Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών, Εργασιακή Υγεία και Εργονομία, που θα μας εισάγει στο θέμα, και μετά θα παρουσιάσουν πάλι φυσικοθεραπευτές, συνάδελφοί μας, η κυρία Εμμανουήλ Γρηγορίου, ο κύριος Βάκελος Κατσακιώρης και ο κύριος Περικλής Πετράκης, απόφοιτοι και οι τρεις του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής Τμήματος Φυσικοθεραπείας. Το σημερινό θέμα, όπως ξέρετε, έχει να κάνει με την φροντίδα και για την εκπαίδευση των άτυπων φροντιστών, εργονομική εκπαίδευση των άτυπων φροντιστών. Μονάχα να πούμε ότι η φροντίδα γενικώς όλοι γνωρίζουμε ότι είναι συνδεδεμένη με τα χαρακτηριστικά του ανθρώπου, όπως είναι η αγάπη, η ανάγκη προσφοράς, η εκπλήρωση του συναισθήματος του χρέους κάποιες φορές, ειδικά όταν πρόκειται για ζευγάρια που υπήρξαν μαζί στη ζωή και ένας από τους δύο χρειάζεται βοήθεια, ή όταν πρόκειται για οικογένεια που τα παιδιά συνήθως φροντίζουν τους γονείς. Γνωρίζουμε καλά ότι οι άτυποι φροντιστές είναι αυτοί που δεν αμείβονται και συνήθως δεν έχουν και γνώσεις υγείας, δεν είναι επαγγελματίες υγείας, και προσφέρουν τη φροντίδα σε ένα πρόσωπο. Επίσης, να πούμε ότι οι άτυποι φροντιστές, μετά από έρευνες που έχουν γίνει και στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, αλλά και στην Ευρώπη και στα προηγούμενα χρόνια, συνήθως είναι οι περισσότερες γυναίκες, συνήθως παρουσιάζουν προβλήματα, ειδικά μετά από κάποια μακροχρόνια φροντίδα που έχουν παράσχει, προβλήματα τόσο ψυχικής υγείας, αλλά και μυοσκελετικά προβλήματα, λόγω κυρίως της ελλειπούς εκπαίδευσής τους ως προς τους ορθούς χειρισμούς μεταφοράς και μετακίνησης των ατόμων που φροντίζουν. Στόχος λοιπόν της συγκεκριμένης παρουσίασής μας είναι η ενημέρωση των φροντιστών αυτών για την ασφαλή και εργονομική μεταφορά των ασθενών που φροντίζουν, των ατόμων που φροντίζουν, με σκοπό να προληφθεί όσο γίνεται περισσότερο η εμφάνιση των μυοσκελετικών παθήσεων. Το λόγο θα δώσω κατευθείαν στον κύριο Ελευθέριο Μπουρνουσούζη, τον συνάδελφό μου, όπως σας είπα και πριν. Λευτέρη, σε ακούμε με μεγάλη προσοχή. Καλησπέρα. Χαίρομαι που είμαι σήμερα το απόγευμα μαζί σας. Θέλω να ευχαριστήσω την 50 και Ελλάς και την κυρία Χίου και την Ειρήνη Δρίζη για την πρόσκλησή τους να βρεθούμε σήμερα εδώ και να σας ενημερώσουμε για τα θέματα εργονομίας.
Είμαι αντιπρόεδρος στο Μπούσουφου, όπως σας είπε η Ειρήνη. Ο Πανελλήνιος Σύλλογος Φυσικοθεραπευτών είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου που είναι υποχρεωτική εγγραφή όλων των φυσικοθεραπευτών. Είναι σημαντικό όταν απευθύνεται σε φυσικοθεραπευτές να ελέγχεται αν είναι μέλη του Πανελληνίου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών, γιατί έτσι αποφεύγονται φαινόμενα τυποποίησης, ώστε να έχετε έναν πραγματικό φυσικοθεραπευτή να σας παρέχει υπηρεσίες. Να πω δύο λόγια για τον Μπούσουφου. Εκτός από το τμήμα που έχουμε για την εργονομία και την εργασιακή υγεία, που γίνονται προσπάθειες μαζί με την Ειρήνη Τιτρής, την κυρία Σακελάρη, την πρόεδρο του τμήματος, και τα άλλα μέλη της Συντονιστικής Επιτροπής, έχουμε άλλα 9 επιστημονικά τμήματα στον Πανελλήνιο Σύλλογο Φυσικοθεραπευτών. Το τμήμα αθλητικής φυσικοθεραπείας που ασχολούμαστε με αθλητές, κατοικιακής υγείας, νευρολογικής φυσικοθεραπείας, φυσικοθεραπεία στην ψυχική υγεία, ειδικό τμήμα για την κυριατρική φυσικοθεραπεία, φυσικοθεραπεία στην υγεία των γυναικών, παιδιατρική φυσικοθεραπεία. Είναι πάρα πολλά τα πεδία που ασχολούνται οι φυσικοθεραπευτές και προσπαθούμε να εξειδικεύουμε τις γνώσεις ώστε να είμαστε συνεχώς ενημερωμένοι στις νέες εξελίξεις και να μπορούμε να παρέχουμε την καλύτερη δυνατή φροντίδα. Το τμήμα εργασιακής υγείας είναι νέο τμήμα. Εκτός από συνεργασίες όπως κάνει σήμερα μαζί σας, κάνει εκδηλώσεις σε ΚΑΠΗ, σε δήμους, σε συνεργασία και με άλλα τμήματα ειδικά της γυριατρικής φυσικοθεραπείας που έχουμε στον Πανελλήνιο Σύλλογο Φυσικοθεραπευτών, και έχει κάνει και συνεργασία και με νοσοκομεία. Δηλαδή, αυτό που λέμε για τους άτυπους φροντιστές είναι σημείο που το φροντίζουμε και για τους νοσηλευτές μέσα στα νοσοκομεία και τους άλλους ανθρώπους που βρίσκονται μέσα στο νοσοκομείο, γιατί είναι πολύ συχνά τα προβλήματα που μπορούν να συμβούν, να πέσει κάποιος άνθρωπος άμα δεν σηκωθεί σωστά. Είναι σημαντικό για την ασφάλειά του να υπάρχει σωστή εργονομική εκπαίδευση. Έτσι, παρέχουμε εκπαίδευση εθελοντικά. Τελευταία φορά το είχαμε κάνει στο 401 στρατιωτικό νοσοκομείο, που είχαμε δείξει με εξαίρετους συναδέλφους τις τεχνικές για το πώς μπορούμε να σηκώσουμε σωστά έναν ασθενή, τι πρέπει να προσέχουμε, τι προβλήματα μπορεί να μας δημιουργηθούν όταν δεν προσέχουμε. Σήμερα, ελπίζω, με τις 3 ομιλίες που έχουμε από τους εξαιρετικούς συναδέλφους, θα καταλάβετε την ανάγκη της ασφάλειας όταν γίνεται μια μεταφορά ενός ασθενούς, για τον ίδιο τον ασθενή που μεταφέρουμε, αλλά και για τη δικιά σας. Θα μάθετε βασική χρήση για τα βοηθητικά εργαλεία που υπάρχουν και είναι χρήσιμα, γιατί δεν είναι όλοι οι άνθρωποι λεπτοί για να μπορέσετε να τους σηκώσετε. Μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος 100 κιλά, 120 και παραπάνω κιλά, που υπάρχουν ειδικές ζώνες για να μπορείτε να τον πιάσετε, να τον στηρίξετε, για να μην τον τραυματίσετε τον ασθενή που μεταφέρετε, αλλά και ήδη να μην τραυματιστείτε από τον άνθρωπό σας. Θα μάθετε πώς να κατανοείτε τις ανάγκες του ασθενούς και να προσαρμόζετε τις δικές σας κινήσεις. Και σίγουρα, αν έχετε κάποια απορία μέσα από τις ομιλίες που θα γίνουν, εμείς θα είμαστε εδώ να σας απαντήσουμε. Αλλά αν υπάρχει κάτι πιο εξειδικευμένο, έχετε ένα άτομο που έχει πρόβλημα κινητικότητας στο σπίτι, σίγουρα ο φυσικοθεραπευτής που έχετε μπορεί να σας δώσει πιο εξειδικευμένες οδηγίες για το συγκεκριμένο ασθενή. Δηλαδή, μπορεί να αξιολογήσει την επίδραση της βαρύτητας των φορτίων, τα προβλήματα που δημιουργούνται σε εσάς και να σας δώσει συμβουλές. Να σηκώσετε το κρεβάτι, να το κατεβάσετε, να αφαιρέσετε χαλιά, τι μπορεί να χρειαστεί να αλλάξετε μέσα στο χώρο για να μην έχετε προβλήματα. Άρα να έχετε στο νου σας ότι πέρα από αυτά που θα σας δώσουμε σήμερα εμείς και με τις απαντήσεις που θα δώσουμε στις ερωτήσεις σας, ο φυσικοθεραπευτής μπορεί να είναι πάντα δίπλα σας, να σας δώσει εργονομικές συμβουλές και για την ασφάλειά σας, όταν φτάσει στο σημείο να χρειάζεται βοήθεια, αλλά και πριν από αυτό. Γιατί τα άτομα που χρήζουν βοήθεια τώρα, υπάρχει και μια περίοδος πριν να φτάσουν σε αυτό το σημείο, που είναι σημαντικό να γίνονται εργονομικές παρεμβάσεις, να μαζεύονται χαλιά, να μαζεύονται καλώδια, να υπάρχει μια διαμόρφωση του σπιτιού και του χώρου, ώστε να μην φτάσουμε στο σημείο να έχουν κάποιο ατύχημα, να είναι κατάκητοι και να χρειάζονται τη δικιά σας βοήθεια, υποστήριξη ή τη μεταφορά. Πάντα να ξέρετε, ο φυσικοθεραπευτής μπορεί να είναι σύμμαχος σε αυτά. Δίνω ξανά το λόγο στην Ειρήνη Τιτρίση για να συντονίσει τους τρεις εξαίρετους συναδέλφους που έχουμε, τον κύριο Γρηγορίου, τον κύριο Κατσακιώτη και τον κύριο Πετράκη, και είμαστε εδώ κοντά σας για ό,τι χρειαστείτε. Καλή επιτυχία στη σημερινή μας συνάντηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Λευτέρη. Ήσουν ακατατοπιστικότατος και γρήγορος. Τα είπες η ομιλία σου. Τα είπες... Σημασία έχει να ακούσουμε τους ανθρώπους, να ακούσουμε και ερωτήματα. Αυτό μας ενδιαφέρει πιο πολύ, γιατί τα ζούμε στην πράξη, ότι βλέπουμε πώς καταφέρνουν να σηκώνουν ανθρώπους και τους έχουν πολύ μακριά τους. Δεν τους αγκαλιάζουν, δεν είναι κοντά. Φοβούνται μην λερωθούν, μην κάνουν, και είναι η επιβάρυνση 5 φορές παραπάνω περισσότερη, από ό,τι ήταν σωστά. Οδηγώντας μετά σε προβλήματα κυρίως μυοσκελετικά και όχι μόνο, βέβαια. Πάλι για μας δουλεύουν, αλλά σημασία έχει να τους βοηθήσουμε. Λοιπόν, έτσι ακριβώς. Βεβαίως. Ευχαριστούμε, Λευτέρη. Ο λόγος τώρα στους συναδέλφους μας
στον κύριο Γρηγορίου Εμμανουήλ, στον κύριο Κατσακιόρη Ευάγγελο και στον κύριο Πετράκη Περικλή, οι οποίοι έχουν φτιάξει μια ομιλία σχετικά με αυτό το θέμα και πιστεύω ότι θα κατανοήσουμε όλοι πολλά πράγματα που βλέπουμε στην καθημερινότητά μας. Ο λόγος σε εσάς. Λοιπόν, σας ακούμε με μεγάλη προσοχή και εσάς. Καλησπέρα και από εμάς. Αρχικά λίγο να κάνουμε ένα share, να μου πείτε αν φαίνεται. Βεβαίως, ναι. Φαίνεται. Βεβαίως φαίνεται. Τέλεια. Καλησπέρα και από εμάς. Ονομάζομαι Γρηγορίου Μάνος. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω την Πενίντα ΚΕ που μας προσκάλεσε και εμάς σήμερα εδώ πέρα. Εμείς είμαστε φυσικοθεραπευτές. Θα σας μιλήσουμε για την εργονομική εκπαίδευση που οφείλουν να έχουν οι φροντιστές. Τώρα, εμείς ασχοληθήκαμε, κάναμε μία έρευνα με στόχο να αναλύσουμε και να βελτιώσουμε όσο μπορούμε τη στάση του φροντιστή κατά τη διάρκεια της εργασίας του και να δούμε τον τρόπο με τον οποίο η εργονομία σαν επιστήμη μπορεί να αποτρέψει τυχόν μυοσκελετικά προβλήματα, βελτιώνοντας έτσι το εργασιακό πλαίσιο και κατ' επέκταση τον εργαζόμενο, που στην περίπτωσή μας είναι ο φροντιστής, αλλά και τον ίδιο τον εργοδότη. Εργαζόμενος είναι ο φροντιστής. Εργοδότης είναι ένας συγγενής του ασθενή που υπάρχει στο σπίτι. Τώρα, κάθε φροντιστής είναι διαφορετικός. Δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Υπάρχουν συγκεκριμένα σωματομετρικά χαρακτηριστικά για κάθε φροντιστή. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, ο φροντιστής μας ήταν ηλικίας 30 ετών, είχε ύψος 1,82, βάρος 70 κιλά και είχε ένα ιστορικό προηγούμενης οσφιαλγίας. Ο ασθενής ήταν ηλικίας 55 ετών, ύψους 1,70, βάρος 70 κιλών και έπασχε από σκλήρωση κατά πλάκα στα τελευταία 25 χρόνια. Είχε δυνατά άνω άκρα, ενώ τα κάτω άκρα είχαν σπαστικότητα και συγκεκριμένα χαλαρής μορφής. Τώρα, στη συγκεκριμένη λοιπόν έρευνα θα αναλύσουμε τις πιο συχνές εργασίες που συναντάμε όλοι μας οι φροντιστές στην εργασία μας, που ποια άλλη από την τοποθέτηση του ασθενή από το κρεβάτι στην καρέκλα. Αυτό γίνεται συνήθως μέσω δύο απλών βημάτων. Πρώτο βήμα είναι η έγερση από την ύπτια θέση, ανάσκελα, όταν είμαστε στο κρεβάτι, ξαπλωμένοι, σε καθιστή θέση στο κρεβάτι. Ας δούμε ένα σχετικό βίντεο. Να πω ότι λόγω πνευματικών δικαιωμάτων δεν μπορούσα να δείξω τον ασθενή. Το βίντεο είναι ο Περικλής ο Πετράκης και ο κύριος Κατσακιόρης. Το βίντεο φάνηκε, ο ήχος νομίζω ήταν εντάξει, όλα εντάξει. Τέλεια. Ας πάμε τώρα να σπάσουμε αυτό το βιντεάκι σε δύο στιγμιότυπα. Πρώτο στιγμιότυπο. Τι παρατηρούμε? Τα λάθη είναι πολλά, πάρα πολλά. Αρχικά, όσο αναφορά τον χώρο εργασίας. Όπως βλέπετε, ο χώρος εργασίας είναι πάρα πολύ στενός. Δεν είναι ευρύχωρος. Υπάρχει, όπως φαίνεται και στο βελάκι, χαλί στο δάπεδο. Πραγματικά το χαλί είναι μεγάλο πρόβλημα, το συναντάμε σε πολλά σπίτια. Είναι επικίνδυνο και να σκοντάψει ο ασθενής, αν είναι περιπατητικός, αλλά και ο φροντιστής, καθώς κρατάει τον ασθενή, να πέσουμε, να πέσει ο ασθενής, να πέσει και ο φροντιστής την ώρα που κρατάει τον ασθενή. Τα χαλιά πολλές φορές γλιστράνε, είναι πολύ επικίνδυνα και μην ξεχνάμε ότι ένα σημαντικό κομμάτι της εργονομίας είναι η ασφάλεια, τόσο του φροντιστή όσο και του ασθενή. Επίσης, κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό που βλέπουμε στο συγκεκριμένο παράδειγμα είναι το κρεβάτι. Το κρεβάτι είναι πάρα πολύ χαμηλό. Όπως παρατηρείτε στην εικόνα, ο φροντιστής έχει αναγκαστεί να σκύψει υπερβολικά για να σηκώσει τον ασθενή. Και πέρα από το γεγονός ότι αυτό είναι λάθος, ακόμα και ο ίδιος ο ασθενής, αν μπορούσε να σηκωθεί μόνος του και να καθίσει στην άκρη του κρεβατιού, θα ήταν πολύ δύσκολο μετέπειτα για τον ίδιο να σηκωθεί, επειδή το κρεβάτι είναι πάρα πολύ χαμηλά. Για παράδειγμα, αν είχαμε έναν ασθενή, έναν ηλικιωμένο άνθρωπο με μια π.χ. αρθροπλαστική ισχύου κάτι, επειδή η κάμψη του ισχύου θα ήταν πάνω από 50 μοίρες, θα ήταν πολύ δύσκολο για αυτό να σηκωθεί μετέπειτα. Ας μην εστιάσω πολύ σε αυτό. Στα λάθη του φροντιστή τώρα, τι παρατηρούμε?
ο φροντιστής εμφανίζει πολύ μικρή βάση στήριξης. Τι είναι η βάση στήριξης? Η βάση στήριξης ουσιαστικά είναι το πόσο ανοιχτά έχει τα πόδια του, διότι όσο πιο ανοιχτά έχουμε τα πόδια μας, τόσο καλύτερη ισορροπία έχουμε. Ο φροντιστής, στο συγκεκριμένο παράδειγμα, είχε πολύ κλειστά τα πόδια του, με αποτέλεσμα να είναι πολύ εύκολο για τον ίδιο να χάσει την ισορροπία του. Επίσης, τα γόνατα είναι σε πολύ μικρή κάμψη και έχει αναγκαστεί να κάνει μεγάλη κάμψη κορμού. Έχει σκύψει πολύ. Βλέπετε, έχουμε κύφωση της θωρακικής μοίρας της σπονδυλικής στήλης, καμπουριάζει. Έχουμε μία έκταση της αυχενικής. Στην εικόνα δεν φαίνεται πολύ ξεκάθαρα, στο βίντεο φαινόταν καλύτερα πριν. Και παρατηρούμε επίσης έναν ευθιασμό της οσφυϊκής μοίρας, της σπονδυλικής στήλης. Τέλος, πολύ σημαντικό είναι να πούμε ότι ο ασθενής είναι πολύ μακριά από το κέντρο βάρους του φροντιστή. Γιατί αυτά είναι λάθη? Είναι λάθη διότι όταν πάμε να σηκώσουμε ένα φορτίο, και στη συγκεκριμένη περίπτωση ο ασθενής είναι ένα φορτίο για τον φροντιστή, και η σπονδυλική στήλη δεν είναι στη σωστή θέση, τα φορτία που ασκούνται στη σπονδυλική στήλη είναι υπέρμετρα και μπορούν να προκαλέσουν ποικίλα μυοσκελετικά προβλήματα. Μπορούν να προκαλέσουν μια ριζίτιδα, μπορούν να προκαλέσουν μια δισκοκύλη. Οφείλουμε να έχουμε σωστή θέση στη σπονδυλική στήλη όταν σηκώνουμε ένα φορτίο. Οφείλουμε να μάθουμε να σηκώνουμε ένα φορτίο. Ας πάμε τώρα στη δεύτερη εικόνα, στο δεύτερο στιγμιότυπο. Εδώ πέρα πάλι τα λάθη είναι πολλά από αυτά που αναφέραμε προηγουμένως, αλλά τι άλλο παρατηρούμε? Παρατηρούμε ότι ο φροντιστής έκανε στροφή του κορμού όταν είχε φορτίο πάνω του. Δηλαδή, οι δυνάμεις που ασκούντουσαν στη σπονδυλική στήλη ήταν τεράστιες και ταυτόχρονα έκανε στροφή κορμού. Αυτό είναι πολύ επώδυνο, πολύ επιβλαβές για τον μεσοσπονδύλιο δίσκο. Επίσης, κάτι άλλο σημαντικό, έγινε άρση του ασθενή μέσω κάμψης σπονδυλικής στήλης. Ο ασθενής πολλές φορές μπορεί να είναι επιβλαβής αυτή η κίνηση και ο ίδιος να νιώσει πόνο και να το αναφέρει. Είναι λάθος γενικά αυτό να γίνεται. Τέλεια. Προχωράμε παρακάτω. Το επόμενο κομμάτι είναι η μεταφορά από την καθιστή θέση στην καρέκλα. Ας δούμε το σχετικό βίντεο και θα το σχολιάσουμε στη συνέχεια. Λοιπόν, το καλό της κόντας δεν βάλει ένα μισό του κεφάλαια, Τέλεια. Θα το σπάσουμε πάλι σε δύο στιγμιότυπα. Πρώτο στιγμιότυπο. Και εδώ λάθη πάρα πολλά, όλα αυτά που αναφέραμε προηγουμένως, συν ότι ο ασθενής ξανά είναι μακριά από το κέντρο βάρους του φροντιστή. Βλέπετε ο φροντιστής διστάζει να τον αγκαλιάσει. Κρατάει μια απόσταση. Πρέπει να πιάσουμε καλά τον ασθενή, να τον κρατάμε καλά. Η ασφάλεια είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Και κάτι που θέλω να τονίσω στο συγκεκριμένο περιστατικό είναι ότι δεν έχει φροντίσει ο φροντιστής να κλειδώσει τα γόνατα του ασθενή. Γιατί το αναφέρω αυτό? Όπως είπα στην αρχή, ο συγκεκριμένος ασθενής έχει σκρίσει κατά πλάκας και συγκεκριμένα έχει χαλαρή μορφή στα κάτω άκρα. Αυτό σημαίνει ότι όταν σηκωθεί, εάν εμείς δεν έχουμε φροντίσει να κλειδώσουμε τα γόνατά του, η πιθανότητα να πέσει ο ασθενής, να μην μπορεί να στηριχθεί επειδή δεν θα είναι σε πλήρη έκταση τα γόνατά του, είναι μεγάλη. Αυτό σημαίνει ότι είτε μπορεί να πέσει και να ρίξει και εμάς μαζί του και να τραυματιστούμε και οι δύο. Μεγάλο λάθος. Δηλαδή, προσέχουμε ακόμα και τις πιο μικρές λεπτομέρειες, πρέπει να τις κοιτάμε. Τώρα, η επόμενη εικόνα είναι η μεταφορά στην καρέκλα, λοιπόν. Ξανά, τα λάθη τα γνωστά που είπαμε προηγουμένως, συν ότι ο φυσικοθεραπευτής δεν έχει χαμηλώσει καθόλου το κέντρο βάρος του, έχει πάλι σκύβει, αντί να χαμηλώσει ελαφρώς, να κάνει ένα κάθισμα ο φροντιστής για να αφήσει τον ασθενή στην καρέκλα. Και επίσης, όπως είδατε και στο βίντεο, η καρέκλα ήταν υπερβολικά μακριά από το κρεβάτι. Φροντίζουμε ο χώρος εργασίας μας να είναι εργονομικά σωστός. Η καρέκλα θα έπρεπε να είναι κοντά στο κρεβάτι, όσο πιο κοντά γίνεται, με αποτέλεσμα να μην χρειαστεί ούτε ο ασθενής να κάνει μεγάλη διαδρομή για να κάτσει στην καρέκλα, αλλά ούτε και εμείς να κρατάμε τον ασθενή, να έχουμε δηλαδή ένα βάρος πάνω μας και να προσπαθούμε να το μετακινήσουμε. Θα δούμε και παρακάτω κάποια πολύ απλά εργονομικά εργαλεία που έχουμε, όπως η σανίδα μεταφοράς που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε, που να είναι πιο εύκολη μεταφορά στην καρέκλα, για να μην επιβαρύνουμε το σώμα μας. Πολύ σημαντικό. Τώρα,
Στην έρευνά μας εμείς χρησιμοποιήσαμε κάποιες κλίμακες εργονομικές. Δεν θέλω να εστιάσω πολύ σε αυτές τις κλίμακες. Υπάρχουν ποικίλες που μπορείτε να βρείτε και στο ίντερνετ. Εμείς αυτές τις χρησιμοποιήσαμε. Θα μείνω πολύ σύντομα. Χρησιμοποιήσαμε την Hazard, την κλίμακα, που ουσιαστικά είναι οι συσχετιζόμενες με την εργασία μυοσκελετικές διαταραχές. Μας λέει ότι έχουν πολυπαραγοντική προέλευση, δηλαδή οι παράγοντες κινδύνου που σχετίζονται με την εργασία και με μεμονωμένους παράγοντες όπως η ηλικία, το φύλο και τα ανθρωπομετρικά χαρακτηριστικά. Χρησιμοποιήσαμε επίσης την SSBM, που ήταν το επόμενο βήμα, να προσδιορίσουμε το εύρος και τα χαρακτηριστικά του προβλήματος από τη συλλογή που είχαμε κάνει με τις προηγούμενες πληροφορίες. Βλέπετε και την κλίμακα εδώ πέρα σε εικόνα. Και τέλος χρησιμοποιήσαμε και την κλίμακα Pliebel. Την έχω και σε εικόνα εδώ πέρα. Η Pliebel είναι ουσιαστικά η μέθοδος εντοπισμού παραγόντων μυοσκελετικού στρες που μπορεί να έχουν βλαβερές επιπτώσεις. Είναι μια λίστα αξιολόγησης εργονομικών κινδύνων στον χώρο εργασίας και τους συσχετίζει με 5 διαφορετικές περιοχές του σώματος. Η εικόνα βλέπουμε τις περιοχές του σώματος και την έχουμε συμπληρώσει τώρα την κλίμακα. Τέλεια. Δεν θα εστιάσω πολύ στις κλίμακες. Τώρα, η φυσικοθεραπεία σε συνδυασμό με την εργονομία είναι ολιστική. Δηλαδή, κοιτάμε το φροντιστή συνολικά. Προσπαθούμε να διορθώσουμε και να αποτρέψουμε τυχόν μυοσκελετικά προβλήματα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Γι' αυτό το λόγο, λοιπόν, έχουμε κάνει ένα προσυμπτωματικό έλεγχο, γνωρίζοντας ότι ο φροντιστής είχε ιστορικό οσφιαλγίας και μέσω των κλιμακών που χρησιμοποιήσαμε, καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι οι πιθανότητες να έχουμε επιδείνωση της οσφιαλγίας είναι αυξημένες. Τώρα, στον προσυμπτωματικό έλεγχο περιλαμβάνονται διάφορα τεστ και δοκιμασίες που κάναμε. Ασχοληθήκαμε πάρα πολύ με την μυϊκή δύναμη, την ελαστικότητα, τη λειτουργικότητα, την ισορροπία και τη στάση του κορμού. Δώσαμε και ένα πνευματολόγιο οσφιαλγίας και κάναμε κάποιες εξετάσεις για πιθανές παθολογίες. Δεν θα εστιάσω πολύ σε αυτά. Παρόλα αυτά, επειδή είμαστε και φυσικοθεραπευτές και θα τα αναφέρω λίγο σύντομα, κάναμε το Adams Test για να δούμε αν υπάρχει κάποια σκολίωση στο φροντιστή, για να ξέρουμε πώς θα ακολουθήσουμε μετέπειτα το φυσικοθεραπευτικό μας πλάνο. Το αποτέλεσμα ήταν αρνητικό. Είδαμε ένα τεστ μυϊκής ισχύως στις μεγαλύτερες ομάδες του σώματος. Τα αποτελέσματα ήταν πολύ καλά. Ο φροντιστής μας ήταν δυνατός. Κάναμε ένα τεστ ελαστικότητας των ισχυοκνημαίων, καθώς οι ισχυοκνημαίοι επηρεάζουν πάρα πολύ την κλίση του ισχύου και αυτό μπορεί να προκαλέσει οσφιαλγία. Είδαμε ότι υπήρχε ένα έλλειμμα 35 μοιρών. Αποτέλεσμα να έχουμε ανελαστικούς ισχυοκνημαίους. Κάναμε το LASEC test, το SLR, για να δούμε αν υπάρχει κάποια ριζίτιδα, κυρίως όμικρον 5 ρίζα. Το αποτέλεσμα ήταν αρνητικό. Τέλος, κάναμε και ένα τεστ για την αστάθεια της οσφυγικής μοίρας. Υπήρχε έτσι μια μικρή αστάθεια του φροντιστή. Επίσης, δώσαμε ένα τεστ για τις ιερολαγόνιες αρθρώσεις. Το αποτέλεσμα ήταν αρνητικό, δεν είδαμε κάτι, δεν υπήρχε έκκληση πόνου. Και τέλος, δώσαμε το ερωτηματολόγιο για την οσφιαλγία, στο οποίο ο ασθενής είχε σκορ 19%, το οποίο σημαίνει ότι εμφανίζει δηλαδή προς το παρόν πολύ ήπια συμπτώματα οσφιαλγίας. Αξιολογήθηκε επίσης η στάση του κορμού αλλά και άλλα μυοπεριτονειακά στοιχεία. Στη στάση του κορμού είδαμε ότι είχε ένα πρότυπο κύφωσης και λόρδωσης με μικρές ωστόσο καμπύλες και στην αρχή για τη στάση του κορμού γι' αυτό εκτελέσαμε κιόλας και το Adams Test για τη σκολίωση. Τα μυοπεριτονειακά στοιχεία βρήκαμε ορισμένα trigger point, κυρίως στην άνω μοίρα του τραπεζοειδή, τα οποία δεν ήταν ενεργά, δεν βγάζανε πόνο. Αλλά αυτό γιατί γίνεται, διότι λόγω λάθος εργονομίας ο φροντιστής είχε επιβαρύνει πάρα πολύ τα χέρια του και τον τραπεζοειδή του, τον αυχένα του, για να σηκώσει το φορτίο. Δεν είχε μάθει να χρησιμοποιεί κυρίως τις μεγάλες μυϊκές ομάδες, όπως είναι τα πόδια του, για να σηκώσει ένα βαρύ φορτίο και έβαζε τα χέρια του. Γι' αυτό το λόγο υπήρχαν και trigger point εκεί πέρα. Συμπερασματικά λοιπόν, ο φροντιστής χρήζει ενός πρωτόκολλου φυσικοθεραπείας με στόχο την αποφυγή της επιδείνωσης της οσφιαλγίας. Και αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι πρέπει να δείξουμε και τι εργονομικές αλλαγές πρέπει να γίνουν και οφείλουν να γίνουν.
Τώρα θα περάσω τη σκητάλη στον κύριο Περικλή Πετράκη. Κύριε Περικλή, έχετε τον λόγο.